Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Linux Flow Now by Monos Vloggers. Σε αυτό το βίντεο οδηγώ θέλω να βοηθήσω τους φίλους της μουσικής παραγωγής που επιθυμούν να φύγουν από τα Windows και να έρθουν εύκολα στο μαγικό κόσμο του Linux. Υπάρχουν πάρα πολύ όμορφες διανομές για αρχάριους χρήστες του Linux. Εγώ για το παρόν βίντεο επιλέγω να σας δείξω το Arduino OS. Μια πολύ όμορφη διανομή από έναν πρώην προγραμματιστή της Microsoft με το όνομα Arduino SUE. Εξού και το όνομα της διανομής Arduino OS. Θα πάρουμε λοιπόν το Arduino OS, θα σας δείξω πώς μπορείτε να το κάνετε εγκατάσταση, θα σας δείξω ακριβώς ποια plugin, ποιο digital audio workstation να εγκαταστήσετε και τα πάντα ώστε να γίνει το απόλυτο studio για τη μουσική παραγωγή σας στο Linux. Ακολούθησέ με, πάμε να το δούμε ένα-ένα βηματάκι. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε αναλυτικά τη διαδικασία, πώς θα το κατεβάσουμε, πώς θα το γράψουμε σε φλασάκι για τους φίλους που δεν γνωρίζουν και θέλουν, όπως είπαμε, να κάνουν τη μετάβαση από το Windows στο Linux. Θα γράψεις στην αναζήτησή σου Arduino OS, θα σου βγάλει το Arduino OS, θα μπεις στην επίσημη ιστοσελίδα, μπορείς να ανατρέξεις και να διαβάσεις διάφορες πληροφορίες για το συγκεκριμένο έργο, για τη συγκεκριμένη διανομή. Εμείς θέλουμε να το κάνουμε λήψη, θα πατήσουμε λήψη. Μας λέει ότι βασίζεται στο Resolute Raccoon που είναι η τελευταία επίσημη έκδοση LTS Log Time Support, δηλαδή για το Ubuntu. Εδώ πέρα βασίζεται και το Arduino OS με το Linux Kernel 7, βασιζόμενο στο Ubuntu 26.04 τα πακέτα του και πότε κυκλοφόρησε. Πατάμε λήψη λοιπόν και αν θέλουμε να το κατεβάσουμε μέσω torrent ή άμεσα μέσω της ιστοσελίδας από εδώ πέρα που είμαστε. Πατάμε να το κατεβάσουμε άμεσα, περιμένουμε να ολοκληρωθεί η λήψη και μόλις ολοκληρωθεί η λήψη θα έχουμε στη διάθεσή μας το αρχείο ISO. Θα πρέπει τώρα να το περάσουμε σε ένα φλασάκι για να μπορέσουμε να κάνουμε boot ώστε να εγκαταστήσουμε το Arduino OS. Για αυτό το σκοπό, για τους φίλους στο Windows που δεν γνωρίζουν, θα χρειαστούμε το εντελώς δωρεάν εργαλείο με το όνομα Rufus. Λοιπόν, εννοείται να αναφέρουμε πριν προχωρήσουμε στην εγκατάσταση ότι έχουμε κρατήσει backup του συστήματός μας, ό,τι χρειαζόμαστε για να μην το χάσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε την εγκατάσταση. Πάταμε εγκατάσταση Arduino OS, αναμένουμε λίγο. Εντάξει, εμένα αργεί λίγο γιατί το τρέχω μέσω VirtualBox. Επιλέγουμε ελληνικά, πατάμε συνέχεια. Διάταξη πληκτρολογίου την αφήνουμε όπως είναι συνέχεια. Λήψη ενημερώσεων κατά την εγκατάσταση του Arduino OS το αφήνουμε όπως είναι γιατί μας γλιτώνει χρόνο, όπως μας λέει, μετά την εγκατάσταση. Και δεν ξεχνάμε να επιλέξουμε εγκατάσταση λογισμικού τρίτων για κάρτες γραφικών Wi-Fi και γενικά για υποστήριξη. Πατάμε συνέχεια. Όπως βλέπεις, βασίζεται στο Ubuntu όπως είπαμε, οπότε προετοιμασία Ubuntu Drivers. Και εδώ έχουμε να κάνουμε με το τι είδος εγκατάσταση θέλουμε να κάνουμε. Εμείς θα κάνουμε ένα πλήρες format στο δίσκο μας, εννοείται δεν θέλουμε τα Windows, θα βάλουμε Linux για να φτιάξουμε το στουντιάκι μας με όλες τις φανταστικές δυνατότητες που περιέχει το Linux. Οπότε, όπως είπα, έχεις κάνει τον backup σου και πας για διαγραφή του δίσκου και εγκατάσταση του Arduino OS. Το κάτι άλλο είναι για να επιλέξεις partition, αν θέλεις να έχεις και τα δύο μαζί. Δύο λειτουργικά συστήματα μαζί δηλαδή, εμείς είπαμε θέλουμε διαγραφή ολόκληρου του δίσκου. Εγκατάσταση τώρα. Σε ενημερώνει, πατά συνέχεια. Πού βρίσκεστε, Ελλάδα, Αθήνα. Εδώ πέρα σου ζητάει να βάλεις ένα όνομα, εγώ θα βάλω ένα George. Το όνομα του υπολογιστή σας, θα το αφήσω έτσι, δεν με ενοχλεί. Και διάλεξε ένα κωδικό για να μπορείς να το χρησιμοποιείς τον ίδιο κωδικό για να εγκαθιστάς οτιδήποτε θέλεις με αυτόν τον κωδικό σαν επιβεβαίωση. Συνέχεια. Και ξεκινάει η αντιγραφή των αρχείων. Εδώ έχει διάφορες καρτέλες που σου δείχνει τι είναι το Arduino OS. Αναμένουμε λίγο, γίνεται η λήψη. Μπορούμε να πατήσουμε και να διαβάσουμε τις πληροφορίες που μας δίνει το Arduino OS καθώς γίνεται η εγκατάστασή μας. Είναι μια πολύ όμορφη διανομή, θα έλεγα. Μια διανομή πάρα πολύ φιλική, βασισμένη στο Ubuntu, γρήγορη διανομή και εμείς θα την παραμετροποιήσουμε και θα την φέρουμε στα μέτρα της μουσικής παραγωγής. Θα κάνουμε εγκατάσταση ό,τι χρειαζόμαστε ακριβώς για να δουλέψουμε όμορφα και σωστά. Οπότε εδώ σας αφήνω για λίγο
και τα λέμε σε λίγη ώρα. Η εγκατάσταση τελείωσε λοιπόν φίλοι μου και πατάμε επανεκκίνηση τώρα. Μας ενημερώνει να βγάλουμε το φλασάκι από τον υπολογιστή μας, πατάμε Enter για να επανέλθουμε μετά την επανεκκίνηση στο περιβάλλον του Arduino που έχουμε κάνει εγκατάσταση. Βάζουμε τον κωδικό που έχουμε επιλέξει κατά την εγκατάσταση και μόλις βρεθήκαμε στο Arduino. Εδώ μας λέει ότι καλώς ήρθατε στο σπίτι σας, το Arduino είναι έτοιμο. Πατάμε κίνηση ρύθμισης για να κάνουμε μερικά πραγματάκια πιο εύκολα. Βλέπεις πόσο εύκολη διανομή και όμορφη είναι. Σου λέει το θέλεις φωτεινό ή το θέλεις σκοτεινό. Εγώ θα το βάλω σκοτεινό. Σύγχρονο ή κλασικό. Θα το αφήσουμε ως έχει. Επόμενο. Τοίχους προστασίας παρακαλώ. Firewall. Ενεργοποίηση προστασίας δικτύου χαμηλού επίπεδου. Αποκλείει σιωπηλά όλες τις μη εξουδιωτημένες εισερχόμενες συνδέσεις. Το θέλεις να το ενεργοποιήσεις, το θέλεις. Θα το ενεργοποιήσουμε. Υπηρεσίες τοποθεσίας, ρύθμιση ισχύως, αν θέλεις να τα δεις και πατάμε επόμενο. Κρατήστε λέει το σύστημά σας ενημερωμένο. Οι ενημερώσεις ασφαλείας και οι τελευταίες λειτουργίες είναι μόνο ένα κλικ μακριά. Το αφήνουμε έτσι. Επόμενο, εκτελέστε εφαρμογές Windows με ευκολία. Σου εξηγεί μέσω Wine και Bottles να τρέχεις εφαρμογές στο Windows. Έχω κάνει και βίντεο και για το Bottle αλλά και για το Wine, το πώς να τρέξεις via στην plugin στο σύστημά σου. Αλλά ούτως και άλλως θα τα κάνουμε και εδώ και θα τα δεις. Θα βάλεις ενεργοποίηση συμβατώντας με τα Windows για να σου κάνει εγκατάσταση μερικά πραγματάκια που θα χρειαστούν. Όπως βλέπεις, η διανομή σε βοηθάει πάρα πολύ να τη στήσεις πριν καν μπεις στην επιφάνεια εργασία της. Γι' αυτό επέλεξα, παιδιά, να σας δείξω το Arduino. Υπάρχουν πάρα πολλές διανομές που είναι πολύ κοντά στη φιλοσοφία, όχι στη φιλοσοφία, που είναι πολύ κοντά τέλος πάντων οπτικά στα Windows, όπως το Linux Mint, το Zorin, το Pop! Και διάφορες άλλες, αλλά εγώ επέλεξα το Arduino γιατί θεωρώ είναι ένα κλικ πιο κοντά και πιο εύκολο το να στήσεις το σύστημά σου και να σε βοηθήσει για τα πρώτα σου βήματα. Παιδιά, να σας ενημερώσω ότι δεν επέλεξα να βάλω κάμερα στο σημείο της εγκατάστασης αλλά και τώρα για να μην τρώω καθόλου χώρο στην οθόνη, ώστε να δούμε όλη την οθόνη, να δείτε μάλλον αναλυτικά όλες τις λειτουργίες που κάνουμε. Για όσους δεν έχουν ιδέα τι είναι το Wine και το Bottle, μπορούν να ανατρέξουν στο κανάλι μου και να δούνε τα ανάλογα βιντεάκια για να καταλάβουν περισσότερα πραγματάκια για το Wine και το Bottle. Στην ουσία, όπως καταλαβαίνεις, είναι εφαρμογές που σε βοηθάνε να τρέξεις προγράμματα από το Windows σε περιβάλλοντα Linux. Η διαφορά του Wine με του Bottles είναι ότι το Bottle κάνει κάτι περίπου σαν το Flatpak. Χρησιμοποιεί συγκεκριμένα Wine prefix χώρους, ας πούμε, στον υπολογιστή σου, όπου χωρίς να λερώνει το υπόλοιπο σύστημά σου, εγκαθιστά εκεί πέρα τις εφαρμογές που θέλεις. Το Wine είναι το γνωστό Wine που μπαίνει σε όλο το σύστημά σου και μέσω αυτού τρέχεις, σε αφήνει να τρέξεις εφαρμογές στο Windows. Τι κάνει και αυτό? Εγκαθιστά στον υπολογιστή σου ό,τι χρειάζεται το Linux για να καταλάβει ότι πρόκειται για εφαρμογές Windows και να τις τρέξει εύκολα και όμορφα. Για να το πούμε έτσι με όσο πιο απλά λόγια γίνεται. Εδώ σου δείχνει κάποιες συντομεύσεις για το πώς θα ανοίξει το τερματικό σου, για το πώς θα κάνεις καταγραφή οθόνης και διάφορα άλλα. Επόμενο. Παραγωγικότητα λέει από την πρώτη μέρα. Επόμενο. Μπορείς να συγχρονίσεις τους λογαριασμούς σου. Αντίγραφα ασφαλείας μέσω του DezaDab και πατάμε τέλος. Καλώς ήρθαμε, καλώς σε βρήκαμε Arduino και ξεκινάμε όπως μας λέει, όλα είναι έτοιμα. Ολοκλήρωση. Πάμε να δούμε τώρα τι βηματάκια θα ακολουθήσουμε εμείς, παιδιά. Λοιπόν, φίλοι μου, και ήρθε η στιγμή να κάνουμε εγκατάσταση τον απαραίτητο εξοπλισμό που χρειαζόμαστε ώστε να γράψουμε μουσική. Ανοίγουμε το λογισμικό από εδώ, πάμε στην αναζήτηση και πάμε να σου δείξω λίγο στα γρήγορα τι επιλογές υπάρχουν στα αποθετήρια του Arduino. Υπάρχει το εντελώς δωρεάν και πανίσχυρο Ardour, που να σημειώσω εδώ πέρα ότι έχω φτιάξει ένα πάρα πολύ όμορφο οδηγό στο κανάλι μου, αναλυτικό οδηγό βήμα προς βήμα. Μπορείς να μπεις να το δεις για να μάθεις το Digital Audio Workstation Ardour, εντελώς δωρεάν, το τονίζω, γιατί αυτό θα χρησιμοποιήσουμε και στον οδηγό.
Υπάρχει το LMMS, Linux Multimedia Studio, που και αυτό έχω κάνει οδηγό, μπορείς να βρεις, να ανατρέξεις και να το βρεις στο κανάλι μου να το δεις. Θα έλεγα ότι είναι το αδερφάκι του FL Studio, γιατί μοιάζει πάρα πολύ. Υπάρχει το Q-Tractor, το Bitwig Studio, το πασίγνωστο, το οποίο όμως δεν είναι δωρεάν. Υπάρχει το Reaper και άλλα διάφορα. Εμείς θα κάνουμε εγκατάσταση το Ardour. Όπως παρατηρείς, βλέπεις δύο εκδόσεις. Μία έκδοση αφορά το FlatHub και η άλλη έκδοση αφορά αυτή που υπάρχει στα επίσημα αποθετήρια του Arduino και την οποία αυτή θα κάνουμε εγκατάσταση. Δεν θα επιλέξουμε την έκδοση από το FlatHub, διότι θα είναι μετά λίγο πιο δύσκολο στο να κάνουμε το Ardour να βλέπει τα plugin που έχουμε κάνει εγκατάσταση. Οπότε θα μείνουμε στην έκδοση που περιέχει το Arduino στα αποθετήριά του, που στην ουσία, εντάξει, μην νομίζεις, στο συγκεκριμένο δηλαδή είναι πάρα πολύ λίγο πίσω. Μιλάμε ότι εδώ έχει την 9, ενώ στο FlatHub η διαθέσιμη είναι για να δούμε ακριβώς, η 9,7. Οπότε, εντάξει, δεν είναι και κάτι τρελό. Λοιπόν, θα κάνουμε εγκατάσταση το LMMS, το Linux Multimedia Studio, και αυτό από τα αποθετήρια. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνεις, χτίζουμε σιγά σιγά το Arduino για μουσική παραγωγή. Έχουμε βάλει μέχρι στιγμής ένα Digital Audio Workstation, που είναι το Ardour. Έχουμε βάλει και το LMMS, για να γράφεις γρήγορα μπιτάκια αν θέλεις. Τώρα, θα επιλέξουμε και θα εγκαταστήσουμε ένα Patch Bay, ώστε να μπορούμε εύκολα και γρήγορα να παίρνουμε ήχους από διάφορα σημεία, δηλαδή παραδείγματος χάρη, να πάρεις ένα sample από το YouTube και να το βάλεις σε ζωντανό χρόνο μέσα στο Digital Audio Workstation σου και να το δουλέψεις. Αυτή είναι η ομορφιά του Paperwire. Οπότε, λοιπόν, πάμε να βάλουμε το Helvum, που είναι ένα Paperwire Patch Bay. Θα το βάλουμε και αυτό από τα επίσημα πακέτα. Και πάμε τώρα να τα βάλουμε και στην πάνη εργασίας μας σαν συντόμευση για να είμαστε πιο γρήγοροι και πιο παραγωγικοί. Πάμε στο Search, αναζήτηση, γράφουμε Ardour, δεξί κλικ, Create Desktop Shortcut. Το ίδιο θα κάνουμε και στο Linux Multimedia Studio, Create Desktop Shortcut. Στο Helvum, που είναι βοηθητικό προγραμματάκι, όπως έγραψα εδώ, Helvum, θα το βάλουμε καρφίτσωμα στο ταμπλό εάν θέλεις ή καρφίτσωμα στο μενού έναρξη, δεν ξέρω που θέλεις. Εγώ θα το βάλω και στο ταμπλό και στο μενού έναρξη για να το δεις και από τα δύο. Είμαστε εδώ και είμαστε και εδώ. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε εγκατάσταση μερικά απαραίτητα plugins για να μπορείς να γράψεις τις μουσικούλες σου όμορφα και ωραία. Λοιπόν, ανοίγουμε το Firefox. Και επειδή το Arduino βασίζεται σε Ubuntu Debian, θα κατεβάσουμε πολύ εύκολα κατευθείαν τα εκτελέσιμα αρχεία. Θα πας στο KX Studio. Εδώ. Θα πας στο Software, θα πας στο Plugin και θα πας Plugins in the KX Studio Repository. Και όπως βλέπεις, έχει τα πάντα. Θα επιλέξεις το AMD64. Λοιπόν, θα σου δείξω ποια θα κατεβάσεις κατά τη γνώμη μου τα καλύτερα plugins. Εσύ μπορείς εννοείται να κατεβάσεις όποια θέλεις. Θέλουμε οπωσδήποτε το DexZ. Πατάμε και αυτό κατεβαίνει αυτόματα. Θέλουμε επίσης τα Dragonfly Reverb, είναι πολύ ωραία σουίτα. Θα την βάλουμε και αυτή. Επεξεργασίας. Reverb. Θα βάλουμε το Fabla, που είναι ένα πολύ ωραίο sampler για να βάζεις τους ήχους σου. Θα βάλουμε και το Geon Kick, που είναι ωραίο για να φτιάχνεις ωραία kick. Θα βάλουμε το Helm, εννοείται, πάρα πολύ καλό. Πολυφωνικό synthesizer με πολλές ρυθμισούλες. Κατεβαίνει και αυτό όπως βλέπεις. Ωραία. Αυτό εδώ έψαχνα, το Set Be Free. Ένα πολύ ωραίο organ. Θα το βάλουμε και αυτό. Εννοείται το Short Synthesizer plugin. Είναι φοβερό. Όπως βλέπεις η λίστα είναι μεγάλη. Και το TuneFish 4. Εννοείται φοβερό.
Και νομίζω είμαστε εντάξει. Μπορείς και εσύ να βρεις πάρα πολλά site που έχουν δωρεάν plugin και να κάνεις εγκατάσταση όποιο σου αρέσει. Οπότε αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε κατεβάσει αυτά. Θα ανοίξουμε το αρχεία. Εδώ πέρα θα πάμε στις λήψεις όπου κατέβηκαν και θα αρχίσουμε να τα κάνουμε εγκατάσταση με τον εξής απλούστατο τρόπο. Πατάμε διπλό κλικ πάνω. Μας λέει εγκατάσταση. Κάνουμε εγκατάσταση. Βάζουμε το συνθηματικό μας. Το έκανε εγκατάσταση. Ωραία, πάμε να κάνουμε εγκατάσταση και άλλο ένα plugin. Ανοίγουμε το τερματικό με Ctrl, Alt και Tab και γράφουμε Install LSP Pavla Plugins. Είναι μια σουίτα επεξεργασία plugin, compressor equalizer, γραφικά equalizer, parametric, limiters, multiband compressor, θέλεις, είναι φανταστική, εντελώς δωρεάν. Τη συνιστώ. Πάμε τώρα να ανοίξουμε το Ardour. Πατάμε New, ονομάζουμε το project μας όπως θέλουμε. Αν σου βγάλει το Ardour στα ελληνικά, θα πας Window, Preferences, θα πας στο Translation και θα κάνεις από επιλογή αυτό εδώ, θα κλείσεις το Ardour, θα το ξανανοίξεις και θα είσαι κομπλέ. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε ένα scan για να δούμε όλα μας τα plugin. Πατάμε Rescan All, πατάμε Yes και όπως βλέπεις βρήκε ήδη τα LSP και σιγά σιγά θα κάνει κατάσταση, όπως βλέπεις το Helm, το βρήκε. Και έτσι έχεις φτιάξει το στουντιάκι σου με τα απαραίτητα plugin, τα καλύτερα δωρεάν θα έλεγα, και έχεις φτιάξει το Arduino έτοιμο για μουσική παραγωγή με τα πάντα μέσα. Το scan τελείωσε φίλοι μου και πάμε να τα δούμε. Δεξί κλικ, audio ή MIDI, ας βάλουμε MIDI και εδώ έχεις τη λίστα σου τα plugin που εγκαταστήσαμε. Το Pabla, το Geonkick, το Kelm. Βλέπεις, θα ανοίξω ένα τώρα στην τύχη να το δεις. Δουλεύουν όλα άψογα. Η σουίτα της LSP που σου έλεγα. Θα ανοίξω και εδώ ένα plugin στην τύχη για να το δεις και αυτό. Θα βάλουμε ένα audio καναλάκι. Δεξί κλικ, new plugin, plugin selector. Θα γράψουμε εδώ LSP και έχεις εδώ τα πάντα. Μιλάμε για μια φοβερή σουίτα. Θα ανοίξουμε τώρα στην τύχη το compressor, ξέρω εγώ, το στέρεο. Πατάμε insert για να το δεις αν δεν έχεις ιδέα από τα LSP plugin, περί τίνος πρόκειται. Είναι αυτό εδώ το συγκεκριμένο plugin. Φοβερό, πάρα πολύ καλά και δωρεάν. Σε αυτό το σημείο, πριν προχωρήσουμε παρακάτω, να ξαναθυμίσω για τους φίλους ότι υπάρχει στο κανάλι μου οδηγός βήμα προς βήμα για το πανίσχυρο και εντελώς δωρεάν Digital Audio Workstation Ardour. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε φίλοι μου με το τελευταίο κομμάτι του βίντεο που αφορά το πώς θα κάνεις εγκατάσταση τα αγαπημένα σου VST plugin των Windows στο Linux σύστημά σου και στην προκειμένη περίπτωση τη δική μας το Arduino. Εννοείται πως ήδη έχω βίντεο στο κανάλι μου για το πώς κάνεις εγκατάσταση Windows VST plugin στο Linux σύστημά σου, αλλά επειδή αυτό το βίντεο απευθύνεται στους φίλους που έρχονται από Windows σε Linux και θέλω να τα έχουν όλα σε ένα βίντεο μαζεμένα, θα ξαναδείξουμε τον τρόπο από την αρχή για να τα έχεις όλα έτοιμα κατευθείαν, να μην ανατρέξεις πουθενά αλλού, σε ένα βιντεάκι να δεις τα πάντα και να τα κάνεις πράξη. Πάμε λοιπόν να σου δείξω τον τρόπο. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε εγκατάσταση το Wine. Για να το κάνουμε σωστά, θα ανοίξουμε το Firefox, θα γράψουμε εδώ Wine, HQ, θα πάμε στην επίσημη σελίδα του Wine και πάμε στο Download και θα μας δώσει εντολές τις οποίες θα εκτελέσουμε στο τερματικό μας με απλό copy-paste. Δεν κάνουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, το Arduino, επαναλαμβάνω, βασίζεται σε Ubuntu Debian, οπότε πατάμε Ubuntu. Πάμε. Ξεκινάμε με το πρώτο βήμα που είναι το Preparation. Λοιπόν, το πιάνουμε, αριστερό κλικ το μαρκάρουμε, δεξί κλικ, αντιγραφή, ανοίγεις ένα τερματικό, Ctrl Alt Tab και ξεκινάς να κάνεις copy-paste τις εντολές. Βάζεις αυτό. Πάμε παρακάτω. Προσθέτουμε τώρα την επίσημη πηγή δηλαδή. Copy του clipboard. Ανοίγω το τερματικάκι μου. Επικόλληση. Βάζουμε κώδικο επαλήθευσης γιατί πρόκειται να προσθέσουμε πηγή. Προφανώς και θέλει το σύστημά μας να βεβαιωθεί. Το Arduino βασίζεται στο Resolute Raccoon. Οπότε θα προσθέσουμε αυτό. Copy του clipboard. Πάμε εδώ. Επικόλληση. Το βάλαμε. Τώρα πάμε κάτω.
για να κάνουμε το βηματάκι που λέει update. Sudo apt update. Αυτό. Επικόλληση, update. Περιμένεις λιγάκι και μέχρι να τελειώσει το update θα σου εξηγήσω λίγο. Έχει το Wine 3 εκδόσεις. Τη stable, τη development και τη staging. Θα βάλουμε τη staging γιατί ό,τι φτιάχνουν οι προγραμματιστές από βελτιώσεις και ενημερώσεις για το Wine θα το έχεις πιο άμεσα και πιο γρήγορα, οπότε θα σου λύνει πιο εύκολα τα προβλήματα συμβατώντας. Πατάς. Το ίδιο, αντιγραφή επικόλληση, Enter. Πατάμε Yes, ξανά Enter και αναμένουμε πάλι να τελειώσει η εγκατάσταση του Wine. Κλείνουμε το παράθυρο μας, δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Αφήνουμε το παράθυρο του τερματικού μας ανοιχτό και αναμένουμε για λιγάκι ακόμα. Ωραία, η εγκατάσταση του Wine έλαβε τέλος. Πάμε να επαληθεύσουμε με μια εντολή ότι το Wine μπήκε στο σύστημά μας σωστά. Θα γράψουμε Wine, 2 παυλίτσες, version. Και βλέπουμε ότι έχουμε βάλει τη staging 11,14. Ωραία. Κάνουμε ένα clear για να μην έχουμε πολλά. Και τώρα πάμε να καταστήσουμε και το Wine Tricks για να έχουμε σωστά φόντα στις γραμματοσειρές και όλα τα υπόλοιπα. Με την εντολή install Wine Tricks. Yes και εδώ, όπως κάναμε και πριν. Ξαναπεριμένουμε λιγάκι. Ωραία. Και πάμε τώρα να πούμε στο Wine ότι θέλουμε να βάλει όλα τα φόντα για να είμαστε σίγουροι ότι όλα θα τρέχουν άψογα και σωστά. Wine Tricks. Wine Tricks. All fonts. Κάνει configuration, ρύθμιση δηλαδή. Πατάμε install και αναμένουμε να τελειώσει και αυτό το βηματάκι και είμαστε έτοιμοι μετά όσο αφορά το Wine. Δεν θα υπάρχουν αυτά εδώ τα τετραγωνάκια, ούτε εδώ, αλλά ούτε μέσα στα plugin σου, όλα θα ανοίγουν με τις ίδιες γραμματοσειρές όπως θα είχαν μάλλον και στο Windows και στα Windows. Μετά θα χρειαστεί βέβαια να κάνουμε εγκατάσταση το YA Bridge, μια γέφυρα που γεφυρώνει τα plugin ώστε να μπορεί να τα δει το Ardour και να τα διαβάσει και να στα ανοίξει και φυσικά να τα τρέξει και να γράψει μουσική με τα αγαπημένα σου VST plugin των Windows. Επαναλαμβάνω, έχω ήδη οδηγό στο κανάλι μου για όσους ενδιαφέρονται να δουν μόνο αυτό το βήμα, δηλαδή πώς θα κάνεις εγκατάσταση Wine Tricks και YA Bridge. Αλλά επαναλαμβάνω, επειδή το βίντεο πρόκειται για φίλους οι οποίοι είναι αρχάριοι στο Linux και θέλουν να τα έχουν όλα σε ένα βιντεάκι, δείχνω τον τρόπο και τα πάντα από την αρχή να στήσουν ένα λειτουργικό σύστημα Linux όπως το Arduino που ενδείκνεται για αρχάριους χρήστες και να το κάνουν το απόλυτο στούντιό τους για τη μουσική παραγωγή τους. Αναμένουμε λίγο να κάνει extract όλα τα fonts και να τα περάσει μέσα στο φάκελο. Καθώς αυτό κάνει τα δικά του, ανοίξουμε εμείς το Firefox, να κατεβάσουμε και το YA Bridge. Γράφουμε YA Bridge. Θα πάμε στην επίσημη έκδοση του Robert από το GitHub. Θα πάμε στις εκδόσεις και θα πάμε στην τελευταία που είναι η 5.1.1 η επίσημη, επαναλαμβάνω. Πατάμε το αρχείο tar.gs και αναμένουμε να γίνει και αυτό λήψη. Ωραία, πάμε να κάνουμε εγκατάσταση στο YA Bridge, πάμε στις λήψεις. Το έχουμε κάνει αποσυμπίεση, θα πιάσουμε αυτό εδώ, θα κάνουμε αποκοπή, προσωπικό φάκελο. Εάν δεν βλέπεις τους κρυβούς φακέλους, Ctrl-H για να τους δεις. Θα πας στο local, στο share και θα βάλουμε μέσα εδώ το YA Bridge. Θα το ανοίξουμε, θα πάμε εδώ σε ένα κενό σημείο και θα ανοίξουμε ένα τερματικό. Πάμε αρχικά τώρα να περάσουμε τη διαδρομή που έχει εγκατασταθεί το plugin μας, το Free Piano για την ακρίβεια, ώστε να μπορεί να το δει το Ardour μας και να μας το εμφανίσει. Πάμε Wine, Drive C, Program File, λογικά είναι εδώ, σωστά είναι εδώ, πατάμε εδώ και κάνουμε την διαδρομή αντιγραφή. Κλείνουμε, έχουμε ανοιχτό το τερματικό μας και θα γράψουμε ακριβώς αυτά εδώ που θα του δείξω.
Βάζουμε την διαδρομή στο add, επικόλληση. Κλείνουμε εδώ τα αυτάκια, enter. Τώρα θα κάνουμε ένα συγχρονισμό για bridge, CTL sync. Όπως βλέπεις το βρήκε. Και είμαστε έτοιμοι. Αν θες να το δεις και τα σίγουρα, θα γράψεις για bridge, CTL status και θα σου δείξει πόσα plugins έχεις εγκαταστήσει. Αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο το free piano. Είμαστε απολύτως έτοιμοι, παιδιά. Πατάμε Ardour, ανοίγουμε, πάμε Window, Plugin Manager, εδώ είσαι, πατάμε Discover New and Updated. Οπ, βλέπεις, το βρήκε το Ardour. Αν δεν έχεις βάλει το για bridge δεν θα μπορούσε να το δει φυσικά. Πάμε να το εξακριβώσουμε ότι υπάρχει. MIDI Tracks, Free Piano 3. Πατάς και ορίστε το Windows plugin σου. Αυτό ήταν το βιντεάκι, φίλοι μου. Ελπίζω να σας βοήθησε, ελπίζω να σας άρεσε και φυσικά ελπίζω να έρθετε κι εσείς στο μαγικό κόσμο μουσικής παραγωγής μέσω Linux συστημάτων και συγκεκριμένα με τη διανομή την πάρα πολύ όμορφη, την πάρα πολύ εύθραυστη Arduino OS. Και πίστεψέ με ότι στο τέλος θα δεις πως τα Linux συστήματα είναι πολύ καλύτερα στο να γράψεις μουσική, έχουν πολύ καλύτερο latency, έχουν γενικά πάρα πολύ καλύτερο τρόπο που διαχειρίζονται την όλη ισχύ του υπολογιστή σου, με αποτέλεσμα να παίρνεις ακριβώς όλη την ισχύ του υπολογιστή σου χωρίς να χάνεις τίποτα. Το Linux όχι μόνο είναι καλό, ενδείκνυται για μουσική παραγωγή και είναι πάρα πολύ καλύτερο από τα Windows κατά την άποψη τη δική μου και σίγουρα και πάρα πολύ άλλου κόσμου. Οπότε, εγκατέστησε το Arduino, άφησε τα σχόλιά σου και φυσικά μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να πατήσεις το καμπανάκι για να λαμβάνεις πρώτος τα νέα βίντεο που κυκλοφορώ και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά.